Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Σαββόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούρη, καλημέρα και στους ακροατές. Είστε Κοζάνη, αλλά εδώ τα πράγματα τρέχουν με καταλήψεις σε όλα σχεδόν τα λύκεια, με κρούσματα σε λύκεια, αλλά και σε δομή μεταναστών. 17χρονος από το Κουβέιτ, όπως μας ενημερώνουν από την Κορισό. Τώρα το Κουβέιτ, πώς γίνονται και αυτά, δηλαδή μας έκανε εντύπωση και αυτό η χώρα καταγωγής, που πήγαινε και στο Λύκειο. Σήμερα τα παιδιά, πολλά παιδιά από το δεύτερο Λύκειο, αν δεν κάνω λάθος, ήταν στο ΙΚΑ για τα τεστ. Από το άλλο κρούσμα που είχαμε εκεί, μαζί με τους γονείς τους, γινόταν χαμός και στο ΙΚΑ. Τι γίνεται κύριε Σαββόπουλε? Κοιτάξτε κύριε Νατσούρη, τώρα από εδώ και πέρα, από τη στιγμή που υπάρχει ένα πρωτόκολλο όπου επιβεβαιώνεται ένα θετικό κρούσμα και πρέπει να κλείνουν τα τμήματα κατόπιν έτσι μιας διαδικασίας που έχει να κάνει, υπάρχει μια φόρμα η οποία συμπληρώνεται από τον υπεύθυνο του COVID κάθε σχολείο. Κάθε σχολείο πλέον, εδώ και αρκετές μέρες, σύμφωνα με τα πρωτόκολλα που βγάζει ο Δήσης συνεργασία με την πολιτική προστασία, ορίζει έναν υπεύθυνο του COVID, ο οποίος οφείλει να έχει, ας πούμε, την αρμοδιότητα να επιλαμβάνεται επί των θεμάτων που αφορούν τα επιβεβαιωμένα κρούσματα, να υποβάλει μια φόρμα προς τη διεύθυνση υγείας της εκάστοτε περιφερειακής ενότητας, όπως αντίστοιχα υπάρχει σε εμάς και σε κάθε περιφερειακή ενότητα, όπου αναφέρεται, ας πούμε, στο κρούσμα και το τι στενός κύκλος επαφών υπάρχει σχετικά με αυτό το επιβεβαιωμένο κρούσμα. Από εκεί και πέρα, η διεύθυνση υγείας, αξιολογώντας τα στοιχεία που στέλνει ο υπεύθυνος του COVID, εισηγείται μια γνώμη προς τον αρμόδιο προϊστάμενο, είτε αφορά την πρωτοβάθμια εκπαίδευση είτε τη δευτεροβάθμια. Ναι. Και η αρμοδιότητα του κλεισίματος στο σχολείο είναι αρμοδιότητα αυτή του εκάστοτε προϊσταμένου. Όχι το σχολείο, των τμήματων έχουμε αρχικά. Το οποίο κλείνει, ας πούμε, για 14 μέρες, έτσι λέει το πρωτόκολλο το τμήμα. Ναι, ναι. Λογικά, ας πούμε, τα παιδιά που είναι στο τμήμα αυτό θα πρέπει να είναι σε κατοίκον περιορισμό. Δεν γίνεται δειγματοληψία σε κανένα μαθητή. Εκτός από κάποιον που παρουσιάζει ίσως κάποιο ύποπτο σύμπτωμα, είτε κάτι αυτό έχει να κάνει με πυρετό ή με κάποιον βήθα. Βέβαια τώρα εγώ διαβάζοντας χθες την εγκύκλιο, η οποία είναι πολύ πρόσφατη. Αυτά, ξέρετε, είναι κάτι τα οποία... Αλλάζουν και καθημερινά, και ναι. Αλλάζουν και καθημερινά, δηλαδή δεν ξέρω τώρα, δεν προλαβαίνω να το διαβάσω. Σε συνεργασία με την διευθύντρια που έχω, λέει, ας πούμε, το πρωτόκολλο ότι ο μαθητής μπορεί να επιστρέψει μετά από 10 μέρες. Το διάβασα δύο φορές. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο μπορεί να ισχύσει, λέει ότι ένας μαθητής... Να επιστρέψει χωρίς τεστ, να επιστρέψει με τεστ. Προσέξτε, χωρίς να είναι υποχρεωμένος να κάνει τεστ αρνητικό, να κάνει τεστ το οποίο θα βγει αρνητικό, λέει μπορεί να επιστρέψει στο σχολείο σε 10 μέρες από την ημερομηνία που σταματάνε να υπάρχουν τα συμπτώματα. Τώρα, αυτό δεν ξέρω, δηλαδή μας δημιουργεί έτσι πολλές δυσκολίες. Ναι. Βλέπουμε ότι ήδη ξεκινήσαμε έτσι με αρκετά τμήματα σχολικών μονάδων που έχουν κλείσει. Και έχουμε και τις καταλήψεις έτσι κι αλλιώς. Έχουμε και τις καταλήψεις όπου υπάρχει μια σειρά από αιτήματα. Υπάρχουν, προσέξτε δηλαδή, εμείς πάμε πάντως σύμφωνα με την αρμοδιότητα την οποία έχουμε εκ του νόμου όσον αφορά, ας πούμε, τη σχέση με τα σχολεία. Με τα σχολεία η αρμοδιότητα δική μας είναι η μεταφορά των μαθητών. Δηλαδή έγινα δέκτης ενός τηλεφωνήματος σήμερα το πρωί, όπου μου λέει ότι στα αστικά έχει πάρα πολύ κόσμο. Ήταν χθες το είχαμε θέμα με τον πρόεδρο των αστικών. Ακριβώς το διέψευσε ο ίδιος και λέει ότι βάζουμε κόσμο σύμφωνα με τους νόμους. Σύμφωνα με την άδεια την οποία έχει το κάθε αστικό. Δηλαδή λέει το 65% της άδειας. Αν τώρα η άδεια μαζί με τους όρθιους είναι, δεν ξέρω, 70%. Όχι, τα εκατοστάρια τα λεωφορεία λέει, βάζουμε 65 άτομα μέσα. 65 πολίτες, μαθητές. Δηλαδή αυτό τώρα είναι κάτι το οποίο το ορίζει ο νόμος. Και αν είναι σωστό ή αν τέλος πάντων λόγω του COVID είναι ασφαλές για τη μεταφορά εφόσον φοράει μάσκα, είναι κάτι το οποίο το κρίνουν αυτοί που νομοθετούν, που βγάζουν τα πρωτόκολλα. Γι' αυτό λέμε, κύριε Σαββόπουλε, είναι μερικά παράξενα πράγματα. Γιώγας, ναι, δηλαδή 65 μπορείς να βάλεις ένα λεωφορείο ένας πάνω στον άλλο. Λεωφορείο που είναι μεγάλος αριθμός. Αλλά μετά λες 2 μέτρα απόσταση. Με τι να πιστέψω τώρα. Τα λεωφορεία είναι 25, το μισό της άδειας, γιατί έχει μόνο επικαθήμενο. Γι' αυτό λέμε τώρα. Γιατί θέλω να ξέρει ο κόσμος ότι η αρμοδιότητα της μεταφοράς των μαθητών ανήκει στην περιφέρεια και ότι μπορεί να υποπέσει την αντίληψή τους. Μπορεί να έρθει σε επαφή είτε με το γραφείο μου είτε με τον αρμόδιο που είναι ο κύριος
ο Λευτέρης ο Κλεούσης, ο οποίος κάνει και πολύ καλά τη δουλειά του. Από εκεί και πέρα, όντως το 65% ας πούμε σε ένα ανοιχτό έτσι, σε ένα αστικό που έχει και όρθιος, φαίνεται ότι είναι ένας μεγάλος αριθμός. Φαίνεται. Αλλά είναι μέσα σύμφωνα με αυτά που μας δίνουν οι οδηγίες. Τώρα για αυτό που είπατε όσον αφορά τα αιτήματα των μαθητών, ένα από τα αιτήματα είναι αυτό το οποίο έτσι εμπρότης όπως το ακούω και εγώ, θεωρώ ότι το 65% ας πούμε σε ένα αστικό είναι μεγάλος αριθμός. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Αυτό το λέει ο νόμος. Από εκεί και πέρα, ό,τι έχει σχέση με τις αίθουσες των σχολείων, δηλαδή σε κάποια σχολικά συγκροτήματα, θεωρώ ότι θα πρέπει, εφόσον υπάρχει η δυνατότητα από πλευράς τόσο των εκπαιδευτικών, όσο και κάποιων ας πούμε, σχολικών συγκρομάτων που έχουν τη δυνατότητα ας πούμε, να αραιώσουν οι μαθητές, να το δούνε, γιατί είναι προς την δίκαιη η κατεύθυνση. Αλλά τι να αραιώσουν εδώ, στο τρίτο γυμνάσιο, είδατε τι έγινε σήμερα, πληροφορηθήκατε. Που 176 παιδιά απέχουν από τα μαθήματά τους γιατί στην πρώτη τάξη τα τρία τμήματα τα έκαναν δύο. Σε ένα ξύλινο πάτωμο που είναι έτοιμο να καταρρεύσει, όπως λένε. Είναι σε λάθος βάση. Είναι σε λάθος βάση. Είχαν ενημερωθεί γιατί είχα πάει στον αγιασμό από το διευθυντή του σχολείου. Έχω δεχτεί και το αίτημα ας πούμε, του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Είναι προς τη θετική κατεύθυνση, έχουν δίκιο. Εφόσον υπάρχει δυνατότητα, ξέρω εγώ, να μπορούν να. Και υπάρχουν αίθουσες διαθέσιμες, το θεωρώ έτσι. Λογικό αυτό που ζητάνε και θα πρέπει να ζητάνε δύο-τρεις αναπληρωτές για να λειτουργήσει και το τρίτο τμήμα. Και η να το λύσει. Όπως και αυτό, να μην γίνονται ταυτόχρονα τα διαλύματα. Επαναλαμβάνω, εμείς δεν νομοθετούμε, κύριε Νατσούλη. Εμείς εφαρμόζουμε αυτά που μας λένε. Έτσι, για να μην... Αλλά επειδή όμως εμείς δεν νομοθετούμε, αλλά τα ζούμε. Αυτή είναι η διαφορά ίσως με αυτούς που να το νομοθετούν. Σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν δίκαιοι και θα πρέπει άμεσα να βρεθούν λύσεις. Τώρα, σε ό,τι αφορά με την δομή. Των μεταναστών στην Κορισσό, τι μαθαίνετε περισσότερο, γιατί ήταν και μαθητής του Λυκείου. Αυτό που μάθαμε χθες, δηλαδή ήμουν από τους πρώτους που ενημερώθηκε όσον αφορά τη διαδικασία έτσι και το επιβεβαιωμένο κρούσμα, ήταν ότι ένας από τη δομή ας πούμε, στην Κορισσό βρέθηκε θετικός. Αυτός ο θετικός είναι ένας μαθητής ο οποίος πηγαίνει σε ένα τμήμα του Λυκείου, το οποίο χθες το βράδυ, να ξέρετε, μετά τις 1.30 βγήκε η απόφαση. Γιατί θα πρέπει να λέμε κιόλας ότι οι υπηρεσίες, ανάλογα με τις υποχρεώσεις, λειτουργούν όλο το 24ωρο για αυτήν την τα θέματα. Δηλαδή, η Διευθύντρια Διεύθυνσης Υγείας της ΣΥΦ, τη γνώμη της όσον αφορά το κλείσιμο του σχολείου, σε συνεργασία με την Διευθύντρια και την υπεύθυνη του COVID του πρώτου Λυκείου, αν θυμάμαι καλά, έγινε όλη η διαδικασία μετά τις 12 το βράδυ. Υπάρχει ένα θετικό κρούσμα το οποίο έδωσε δείγμα 19 του μηνός, επιβεβαιώθηκε 21 και εδώ θέλω να πω και το παράπονο μου γιατί αυτά θα πρέπει να τα λέμε. Προσπαθούσαμε εμείς να βρούμε τον υπεύθυνο της δομής, ο οποίος υπεύθυνος της δομής, ξέρετε, και ό,τι έχει σχέση με αυτού του είδους τις δομές, δεν προκύπτει καμία αρμοδιότητα τουλάχιστον όσον αφορά την Περιφερειακή Ενότητα και την Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Και ψάχνετε εσείς τον δηλαδή, θα έπρεπε ο υπεύθυνος της δομής. Αντί να ψάχνει ο υπεύθυνος της δομής, εσάς να ρωτήσουμε, ας πούμε, σε ποιο σχολείο πήγαινε, αν πήγε, πότε πήγε, τι πήγε. Δηλαδή, μπήκε μετά τις 7.30-8 η ώρα που έγινε, γίναμε τη γνώση του γεγονότος. Γνώστης αυτού του. Του συμβάντος, προσπαθήσαμε να έρθουμε σε επικοινωνία, επισπεύσαμε λίγο όλη τη διαδικασία. Τέλος πάντων και μάθαμε τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που μπόρεσα να μάθω 9 η ώρα το αργά το απόγευμα ότι ο συγκεκριμένος μαθητής πήγαινε τελικά σχολείο γιατί εμείς σήμερα είχαμε προγραμματίσει να βάλουμε λεωφορείο μόνο για αυτή τη δομή από σήμερα θα ξεκινούσε. Τελικά η δομή αυτή έστελνε τους μαθητές μάλλον με κάποιο δικό τους μέσο ανά 5 μαθητές σε διαφορετική ημέρα δηλαδή δεν μπορούσε όλους να τους εξυπηρετήσει. 21 είναι το σύνολο των μαθητών της δομής. Οι περισσότεροι πάνε στο Λύκειο, έχει και κάποιους μαθητές οι οποίοι πηγαίνουν στο γυμνάσιο. Άρα θα εξεταστούν όλοι αυτοί τώρα, τι θα γίνει με αυτούς. Αυτό είναι τώρα κάτι που η πολιτική προστασία από κάτω θα πρέπει σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ, με αυτόν που έχει εξοδοτημένο, δηλαδή με την κυρία Βίκη Πουργανού, πρέπει από κάτω η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας και ο ΕΟΔΗ κεντρικά να δώσει την εντολή. Μπορεί να δόθηκε κιόλας. Λογικά η δομή θα πρέπει πρώτον να μπουν κατοίκων περιορισμό, λέω αυτό που λέει η λογική. Και θα πρέπει να εξεταστούν. Γιατί είναι αναστατωμένη και η κοινωνία της Κορισσού, κύριε Σαββόπουλε. Δεν είναι μόνο τα σχολεία που πηγαίνουν τα παιδιά. Εδώ βγήκε ανακοίνωση για την τοπική κοινότητα Κορισσού για τα καταστήματα της περιοχής και όλο τον κόσμο της Κορισσού. Τον ενημέρωσα εγώ χθες με τηλέφωνο. Γιατί εδώ πάλι μπαίνουμε στη διαδικασία αυτό που λέει με προσωπικά δεδομένα και θα πρέπει αυτό επιτέλους κάποτε να σταματήσει. Κάθε προφορία που δίνουμε τη δίνουμε με μια σχετική επιφύλαξη.
όφυλα ως καθήκον να ενημερώσω τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας εχθές αργά και πολύ σωστά αυτός έβγαλε την ανακοίνωση ότι υπάρχει ένα επιβεβαιωμένο κρούσμα το οποίο θα πρέπει να το ξέρουμε και να λάβουμε τα μέτρα τα περισσότερα για να μπορούμε να προστατευτούμε. Άρα γι' αυτό το ζήτημα θα έχουμε εξελίξει, αλλά το τι θα γίνει και στη δομή το καθορίζει, λέτε, θα βγουν μέτρα, θα βγουν τα αποτελέσματα γρήγορα όπως γίνεται και με άλλες δομές και από εκεί και πέρα σας λέω ότι ό,τι έχει σχέση με τις δομές είναι κάτι που βλέπουμε και σε άλλες περιοχές, οι οποίες ας πούμε με το που παρουσιάζονται κάποια συνήθως αμέσως γίνονται δειγματοληψίες σε όλο τον αριθμό αυτών που έχουν στη δομή. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο θα συμβεί μέχρι το μεσημέρι. Δεν είχα τη δυνατότητα γιατί ήμασταν σε μια έτσι, σύσκεψη εδώ στην περιφέρεια και μόλις τώρα τελειώσαμε και να σου και. Το ξέρω και πρέπει να φύγετε κιόλας και δεν μπορώ να σας προσχωρήσω πολύ γιατί είχαμε και άλλα ζητήματα να πούμε. Έχουμε και θέμα έχουμε για τη Σύραγγα. Αύριο, ναι. Και έχουμε για τη Σύραγγα. Θα ήθελα λίγο να τα. Γιατί έχουμε εξέλιξη και εκεί. Θα τα πούμε αύριο με την ευκαιρία. Ναι, λοιπόν, θέλω να πω είναι ότι μετά από έτσι αιτήματα αρκετών συμπολιτών μας και γνωρίζοντας ότι και η Καστοριά έχει σοβαρά προβλήματα όσον αφορά δηλαδή το οικονομικό επίπεδο, αποφασίσαμε από χθες το πρωί, πρωινές ώρες 8 με 2 και απόγευμα, κάθε απόγευμα από 6 μέχρι 9, σε όσους συμπολίτες μας θέλουν και μπορούν, είναι σημαντικό αυτό που θέλω να πω, χωρίς να υπάρχει κάποια παρεξήγηση, συμπονούμε και την καθημερινότητα, η οποία είναι δύσκολη και για τους Καστοριανούς πολίτες. Επαναλαμβάνω, πολλοί συμπολίτες μας θέλουν να βοηθήσουν τους συμπολίτες, τους συνανθρώπους μας στην Καρδίτσα μετά από αυτό που έχουν βιώσει και συνεχίζουν να βιώνουν. Κάνουμε ένα κάλεσμα για κάποια τρόφιμα μακράς διάρκειας όπου όποιος μπορεί και με το μέτρο των δυνατοτήτων θα συγκεντρώνονται όλα αυτά τα τρόφιμα μέχρι και την Τρίτη το απόγευμα στην αίθουσα του Αμφιθεάτρου. Το Σάββατο θα είναι μόνο το πρωί 8 με 12 και από εκεί και πέρα θα δούμε με ποιο τρόπο θα τα μεταφέρουμε εκεί σε συνεργασία με την Αντιδημαρχία, την αρμόδια που αφορά τα θέματα κοινωνικής μέρημνας του Δήμου Καρδίτσας αλλά και την Αντιπεριφέρεια Καρδίτσας. Οπότε ήθελα να το πω γιατί από χθες έτσι ναι, από πολλούς συμπολίτες μας έτσι μια συγκινητική προσπάθεια συγκέντρωση κάποιων προθήμων για τους ανθρώπους. Έτσι. Και υπάρχουν και αρκετοί άλλοι φορείς επίσης και κόμματα και μηχανισμοί που συγκεντρώνουν χρήματα. Λοιπόν, και συγκεντρώνουμε ήδη για τη Θεσσαλία. Κύριε Σαββόπουλε, σας ευχαριστούμε. Καλή επιστροφή. Έγινε και να πω, σας ευχαριστώ πολύ. Σήμερα. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.